Στη διαφορά ηλικίας μεταξύ Σωτήρη και Λουκίας, λογικά θα σκόνταρτε πολλοί κόσμος. Ιδιαίτερα αυτή τη στιγμή η εξωτερική εμφάνιση εκείνου δεν άφηνε το θηλυκό πληθυσμό αδιάφορο. Αλλά το σύμπαν είχε βοηθήσει, ώστε εκείνη να δείχνει τόσο φρέσκια και δροσερή, περισσότερο από μια κοινή ερωτευμένη γυναίκα. Ίσως γιατί είχε ένα πλάς πλεονέκτημα η Λουκία. Της είχε λείψει η ζωή. Ή μήπως θα άξιζε να πω εδώ ότι η ίδια εκείνη είχε λείψει από τη ζωή, που έτρεχε πλάι της, τόσα χρόνια κλεισμένη πίσω από μια τζαμαρία. Όχι το φίλο της, το είχε σχεδόν ξεχάσει. Αλλά αν ζούσε ο συγχωρεμένος από πολλά έτη πατέρας της, δεν θα τη φώναζε απλά Λουκά, αλλά ο Λουκάς με το μουσι ή ο Λουκάς με τη μουστάκα. Ήτανε χωρατατζής ο συγχωρεμένος και ουδέν κακό να μηγες καλό. Αν ζούσε, θα είχε να της το χτυπάει για όλα τα υπόλοιπα τους χρόνια και σίγουρα με το κωμικοτραγικότερο τρόπο, ότι είχε σχεδόν σαρανταρίσει αγάμευτη, αλλά στο τέλος έκλεψε έναν που μοιάζε με αυτούς που πρωταγωνιστούσαν στις σαπουνόπερες, που παρακολουθούσε στην πάντα ανοιχτή μικρούλα φορετή της ασπρόμαυρη 14 τηλεόραση του παλιοψιλικαντζίδικου στα Πατήσια, που της είχε κλέψει μέρες αλλά και νύχτες της ζωής της. Ίσως όμως καθένας από εμάς να έχει ταμένο στο πεπρωμένο του ένα αστεράκι, από αυτά που καταφέρνεις να δεις μονάχα όταν σταθείς να κοιτάξεις ψηλά, βρισκόμενος μακριά από φώτα πόλης. Μακρινό, ίσως μη υπαρκτό πια, αλλά ολό δικό σου, που είχε να στείλει το φως του στην πιο απρόσμενη στιγμή μας. Στο αμήν και στο μη περαιτέρω του καθενός από μας, πιθανόν και λίγο ή αρκετά νωρίτερα. Πάντως το δικό της το λέγανε σίγουρα ελπίδα και όνειρο. Και σαν τέτοιο έμελε να αρχίσει να απολαμβάνει λίγο πριν την αλλαγή της χιλιετίας. Εκείνος πάλι βίωνε μία αλλιώτικη ευτυχία από την πρώτη του αγκαλιά και δόθε. Μια αγκαλιά ολότελα προσωπική, που δεν έμοιαζε σε τίποτα με τις αγαπησιάρικες των κοριτσιών φιλενάδων ή συνεργαζόμενων με τη μάμα Σόφη. Γιατί πολλές από εκείνες είχαν 45 ή μεγαλώνανε σχεδόν μαζί του. Τον έβλεπαν σαν παιδί τους, παιδί της φίλης τους για να είμαστε ακριβείς, και επέμεναν πάντα να τον καθίζουν στα όμορφα πόδια τους, που δεν του προκαλούσαν καμία ειδική ζεστασιά, μιας και οι ίδιες εκείνες δεν το ενέπνεαν τίποτα ερωτικό, κανένα σκέφτημα μέσα του. Αλλά με τη Λουκία τα πράγματα ήταν τόσο διαφορετικά. Είχε βρεθεί ξαφνικά μπροστά της. Ούτε εκείνος είχε ψάξει να τη βρει, ούτε εκείνη έψαχνε για εκείνον. Και είχε νιώσει πως είχε να κάνει με ένα κανονικό κορίτσι, που δεν έμοιαζε να έχει περάσει casting καλυστίων, η τέλεια εμφάνιση, πόδια, στήθος, μύτη, βάρος, μακιγιάζ επαγγελματικό, τον αποδούσαν αυτά σε βαθμό που ώρες και στιγμές προσωπικές αναρωτιόταν ποιανής κατηγορίας ψυχοπαθολογία που βαλούσε και δεν ήταν άξιος να νιώσει έλξη με τόση, μα με τόση πολύ ομορφιά γύρω του. Είχε σταθεί ικανό το πρώτο του ιδιωτικό αγκάλιασμα σε απρόσμενη στιγμή, που τον έκανε να νιώσει ότι ένα θηλυκό κορμί σπαρταράει στην επαφή μαζί του. Και όχι μόνο δεν χαριγεντιζόταν απλά με εκείνον, αλλά του χαριζότανε. Του χαριζότανε με εμπιστοσύνη. Λες και το περίμενε έτσι πολλά. Αλλά εκείνος είχε απλά αργήσει κάτι χρόνια να φανεί στη ζωή της, αλλάζοντάς την οριστικά. Και ήτανε αυτός ο οριστικός τρόπος που αναγνώριζε σε εκείνη όταν συναντιόντουσαν. Το αδιάφορο αισθητικά κορίτσι πλημμύριζε από λαχτάρα στο βλέμμα, νευρωνόταν από άξαπνη μέχρι και κομική αμηχανία. Τα χείλια της έμοιαζαν ευνηδιασμένα, διψασμένα για ένα του φιλί. Και την πρώτη φορά που μπήκε, όχι μόνο στο απάτητο από άντρα δωμάτιό της, αλλά μέσα, στο ίδιο της κορμί, ένιωσε απότομα ασφαλής, σίγουρος,
σαν ξεστρατισμένος μικρός θεός, που ξανάβρισκε την αρσενική του ευαισθησία, γιατί βούλιαζε όλο ένα και πιο βαθιά μέσα της. Και εκείνη έμοιαζε να τον καλωσόριζε με τόση σιγουριά, τόση ευπρέπεια, τόση παντοτινή αφιέρωση. Και έπειτα από την πρώτη εκείνη μαγική του συνέβρεση, εκείνη έγειρε σχεδόν σε στάση εμβρίου, αγκαλιάζοντάς τον με το κορμί της να κουμπώνει γλυκά με το δικό του. Και ο Σωτήρης, που αισθανόταν με κάθε αισθητήρα του δέρματός του το γυμνό της στήθος, την κυλίτσα της, που ανάσαινε για το υπόλοιπο της νύχτας τη ραχοκοκαλιά του, ενώ εκείνος παρίστανε το κοιμόμενο. Γιατί μέτραγε μία προς μία τις μισογυρισμένες γρίλες που αντανακλούσανε ασθενικά το πορτοκαλένιο υγρό φως του δρόμου. Κι ήτανε κάθε γρίλια και μια ξεχωριστή του σκέψη κεφάλαιο στα ως τα τώρα συμβάντα της δικής του ζωής. Την διπλή ορφάνια, τον γρήγορα χαμένο πατέρα που δεν του επέτρεψαν να ξαναδεί ούτε νεκρό και είχε αποχαιρετήσει μονάχα ένα κυβούρι ξύλινο Γερμανίας και την ελπίδα του να έχει ένα αντρικό χέρι να το καθοδηγεί. Το παλιό του σπίτι με τα μαρούλια και τα ζαζαβατικά, που ανελαίητα είχε επιλεγεί να γίνει άσφαλτος, που βρωμοκόπαγε καυσαέρια κι ύστερα τη μάνα Αθηνά του, που θα χαιρότανε τόσο αν ήξερε ότι το παλικαράκι της ήταν ευτυχισμένο πολύ επιτέλους, απόψε. Την άλλη μάμα Σόφη, που δεν είχε ιδέα για τη γλυκιά εξέλιξη δυο αγαπημένων της προσώπων, και αν προσπάθησε και πίστη εκείνος ο ίδιος ότι το μέλλον του έκρυβε χαρές, το βλέμμα παρέμενε να μετράει τις ημιφωτισμένες γρίλες. Ώσπου ώρες μετά, αλήθεια πόσες, η καινούρια φέξη της μέρας ήρθε να του κάνει πιο στέρεες τις μελλοντικές του ελπίδες. Εγκατέλειψε το γαλάζιο πρώτο φως της καινούριας Ανατολής, τα άφησε ανεμπόδιστα να φέρει την καινούρια μέρα και ο ίδιος γύρισε επιτέλους πλευρό με βλέφαρα που βάραιναν πια να αγκαλιάσει το δικό του οριστικό κορίτσι, που το λέγανε Λουκία, και είχε εντωμεταξύ αλλάξει με το πρώτο φως πλευρό και την αγκάλιασε σφιχτά, να νιώσει εκείνη τη διαφραγματική ανάσα των δικών του κοιλιακών μειών, βεβαιωμένος για ένα μέλλον που θα φέρνε μονάχα χαρές και καλές ειδήσεις. Αφού αυτό μονάχα άξιζαν και είχαν τόση μεγάλη ανάγκη οι δυο τους.